Χαίρετε. Είναι απόγευμα Τετάρτης 20 Δεκεμβρίου του 2023. Σκέφτηκα να κάνω ένα ακόμα βίντεο, ελπίζω να μην σας κουράζω. Θα έχει τίτλο «Η αποφυγή της καθημερινότητας». Το άκουσα στο ράδιο, άνοιξα τυχαία ένα σταθμό, ήθελα να ακούσω ειδήσεις, έτσι για αλλαγή. Και άκουσα ότι είναι ωραίο, λέει, να κάνεις ένα ταξίδι όπου δεν έχεις κανονίσει τα πάντα και δεν ξέρεις τι θα σου συμβεί, να είναι κάπως δηλαδή σαν περιπέτεια, για να αποφύγεις την καθημερινότητα. Είναι ο καλύτερος τρόπος και μας το πρότεινε η κυρία που τα έλεγε. Δεν ήξερα ότι είναι στόχος η αποφυγή της καθημερινότητας. Να σας πω εγώ κάτι άλλο. Γιατί να μην γιορτάζετε την καθημερινότητα? Γιατί να μην έχετε κάθε μέρα απόλαυση του παρόντος όπως έχω εγώ? Γιατί να μην δοξολογείτε συνέχεια το Θεό για τη χάρη Του, για τα χαρίσματα που δίνει στον κόσμο και σε εσάς, και πάνε όλα καλά και δόξα τω Θεώ και όλα αυτά? Γιατί όχι αυτό? Υπάρχει τρόπος φυσικά. Για να προτείνω κάτι κάνω αυτό το βίντεο. Παλιά είχα κάνει μια ανάρτηση στο Facebook που έλεγα κάτι που έχει πει κάποιος άλλος, με μια ζωγραφιά μου την είχα κάνει, φωτογραφία μιας ζωγραφιάς μου, γιατί εγώ είμαι acrobat artist, ένας καλλιτέχνης που ακροβατεί μεταξύ λογικής και μυστηρίου. Το κείμενο έλεγε conform, go crazy or become an artist, δηλαδή υποτάξου, να τρελαθείς ή να γίνεις καλλιτέχνης. Εγώ σας θα προτείνω και τα τρία. Κοιτάξτε, το να τρελαθείς είναι μια λύση. Με δεδομένου του κόσμου μας έτσι όπως είναι, και καταλαβαίνετε εσείς που τα καταλαβαίνετε αυτά, δεν πάμε καλά. Οπότε να τρελαθείς είναι μια λύση και δεν είναι τόσο δύσκολο. Κυνήγησε κάτι άπιαστο. Σίγουρα θα τρελαθείς. Σίγουρα θα τρελαθείς. Αρκεί να είναι το σωστό άπιαστό σου. Το άπιαστό σου. Θα τρελαθείς. Το άλλο που μπορείς να κάνεις είναι να γίνεις καλλιτέχνης. Δεν είναι τίποτα. Βρίσκεις απλώς ένα αντικείμενο. Ένα αντικείμενο για να ασχοληθείς. Κάτι που να σ' αρέσει. Βρες κάτι. Είναι καλλιτέχνης. Η τέχνη είναι ελεύθερη. Σήμερα λέει τα πάντα για τα πάντα. Δεν έχει τεχνικές, δεν έχει περιορισμούς. Βγαίνεις, κάνεις ένα ηλεκτρονικό μαγαζάκι και πουλάς. Αντικείμενο να έχεις. Και το άλλο που σας προτείνω είναι πιστέψτε στο Θεό. Εντάξει, εκεί έχεις δέσει το γαϊδαρό σου και είσαι ήρεμος. Γιατί ο Θεός είναι τα πάντα. Ο Θεός είναι. Τελείωσε. Εσύ δεν είσαι. Αυτό είναι. Πίστεψε ότι δεν είσαι. Άφησε τον εαυτό σου στο Θεό. Ο Θεός είναι. Θα τα κανονίσει όλα αυτός. Ο Χριστός είπε: εγώ Χριστός, ο ζυγός μου ελαφρός. Ελαφρύς ο ζυγός του Κυρίου. Και το άλλο, ποιο ήταν το άλλο που θέλω να πω σχετικά? Ναι, ότι οι άλλοι γύρω θα διασκεδάζουν, θα χορεύουν, θα πίνουν, θα παντρεύονται, θα κάνουν όλα τα πανηγύρια, και τελικά κάποτε θα έρθει ο Κύριος και θα πάρει τους δικούς του και θα πάνε όλοι στη δόξα του, στη μακαριότητά του και στο φως του και θα σωθούν. Αυτά, έτσι θα γίνουν τα πράγματα. Λοιπόν, οπότε τρεις είναι οι λύσεις. Ή πίστεψε στο Θεό, ή γίνε καλλιτέχνης, ή να τρελαθείς. Σας τα λέω εγώ που τα έχω κάνει και τα τρία και δόξα τω Θεώ όλα πάνε καλά. Πάλι καλά δηλαδή, δεν το περίμενα κι εγώ, αλλά όλα πάνε καλά, δόξα τω Θεώ. Οι άλλοι λένε τα τρελά τους φυσικά, αλλά εγώ δεν υδρώνει τα αυτή μου, γιατί εγώ είμαι ελεύθερος. Το μοιράστηκα και εμένα τον άλλο τρελό, γιατί εμείς οι τρελοί έχουμε χώρους που βρισκόμαστε, και ήρθε αυτός στην παρέα και λέει: να βγήκα κι εγώ τώρα, ας πούμε, μου λέει, αλλά εγώ είμαι ελεύθερος. Του λέω: μπράβο, δεν έχεις την ανάγκη να το μοιραστείς αυτό, πως κατέκτησες την ελευθερία σου, να το μοιραστείς και με τον κόσμο για να μάθουν και άλλοι? Τέλος πάντων, το συζητήσαμε. Τελικά κατέληξε να μου λέει ότι αν δεν δώσω εγώ άδεια, μου λέει, δεν γίνεται τίποτα. Να μια ενδιαφέρουσα εξέλιξη, δεν το περίμενα. Οπότε τελικά, αν είναι αυτό το θέμα μας, έχουμε την άδεια. Εγώ προσωπικά, ας πούμε, σας δίνω την άδεια. Ελευθερωθείτε. Αποφύγετε την καθημερινότητα.